Θέλω να σε ρωτήσω πρώτον, ποια είναι η σχέση σου με τις ματινάδες? Δηλαδή, αν έρχονται στιγμές που και εσύ βγάζεις τις δικές σου ματινάδες. Γράφω και εγώ ματινάδες, αλλά γράφω έτσι μια-δυο ματινάδες. Έχω βάλει και σε τραγούδια μου βέβαια. Όχι πολλές, όχι ποσότητα, αλλά γράφω και εγώ έτσι. Πες μας μια αγαπημένη σου. Λοιπόν, μια ματινάδα που έχω γράψει σε τραγούδι είναι που λέω: όνειρο το έχω να σε δω στο πλάι μου μια μέρα. Να σε βαστώ και να βαστάς δυο κοπελιό χέρα. Αυτό την αφιερώνεις στη γυναίκα σου, δηλαδή? Ναι, και από πάνω. Εννοείται. Έχω να σου πω σπουδαίο πράγμα στη ζωή να έχεις πει ίδιο τρόπο. Να γίνεσαι παράδειγμα στα μάτια των ανθρώπων. Εμείς λοιπόν να καλησπέρισουμε τη γυναίκα του που τον ακούει. Της ευχόμαστε να έχει υπομονή, γιατί αυτό το επάγγελμα που διάλεξε θέλει υπομονή. Καταλαβαίνουμε ότι κάποια βράδια μένει μόνη της, όμως η αγάπη της και η αγάπη του θα σου κάνει και είναι δεμένη πάντα. Αν υπάρχει αγάπη. Εννοείται. Δυο παιδάκια έχει. Ένα παιδί. Και πόσο είναι? 1,5 χρόνο. Εμείς μια και είπαμε, θα πάει και το δεύτερο σε λίγο. Μια και λέει δύο κοπελιό τη χέρα του, σκοπό να κάνει και το δεύτερο, έτσι δεν είναι? Από πού αντλείς την έμπνευσή σου όταν θες να γράψεις κάτι ή ας πούμε να γράψεις μουσική για ένα κομμάτι? Εμένα με βοηθάει να έχω το στίχο για να μπορώ να γράψω μια μουσική. Όχι πάντα βέβαια, δεν είναι κανόνας αυτός, αλλά όταν έχω ένα στίχο και με εμπνεύσει, μπορώ να γράψω μουσική. Γράφω και μουσική, έχω γράψει σε τραγούδια μου, όπως είναι το «Δελισμονώ με τον καιρό». Έχω γράψει τη μουσική. Στο Δουκάτο, ας πούμε, έχω γράψει τη μουσική. Σε στίχους Παντιδάκη Δέσποινα που είναι. Δεν ξέρω αν έχω συγκεκριμένο έτσι, καταστατικό, αν θέλεις, για να γράψω μια μουσική. Είναι η έμπνευση της στιγμής, ναι, ας πούμε. Ναι, θα το έλεγα της στιγμής.